Μακεδονία ξακουστεί, διαμάντη των Ελλήνων. Πως τόλμησε να σε περίγελα μια χώρα Βαλκανίων. Πως τόλμησε στο στόμα τους να βάσουν το όνομα σου, την ένδοξη ιστορία σου και την κληρονομιά σου. Πως άφησαν οι άθλοι τη δόξα σου να κλέβουν και την ελληνικότητα σου να την παζαρεύουν. Πως μπόρεσαν το μέγιστο όλων των Ελλήνων να αποκαλούνε πρόγονο και γέννημα ανθελίνων. Μακεδονία ξακουστεί, Λεβέντο γένα μάνα, η φήμη σου κοπλώνεται, δοξάζει την Ελλάδα. Πως πίστεψα με ψέματα, πως θα την καρποθούνε, με λάθος λαό τα βάλανε και πείτε τους να κρυφτούνε. Πως άφησαν σφετεριστές να σε καπηλευτούνε και τα για σου τα χώματα να τα αμφισβητούνε. Πως άφησαν τον ήλιο σου αλλού να ανεμίζει κι ο τάφος ο βασιλικός σύεται και τρίζει. Μακεδονία ξακουστεί, διαμάντη των Ελλήνων, με φθόνο σε κρυφά κοιτά μια χώρα Βαλκανίων. Μα η Ελλάδα ούτε σπίθαμη σε ξένους δεν χαρίζει, και αν γυρίσουν οι καιροί ξέρει και να οπλίζει. Γιατί τα παλικάρια σου έχουνε μαϊρών που πάταξαν τους βάρβαρους στα βάθη των αιώνων. Μακεδονία είσαι μια, στον κόσμο δεν είναι άλλη, κι ο Αλέξανδρος από ψηλά σου γνέφει με καμάρι. Καλησπέρα φίλοι, αυτό είναι το νέο μου τραγούδι. Το αφιερώνω σε όλους σας με πολύ αγάπη, αλλά πρωτίστως θα το αφιερώσω στην αγαπημένη μας Μακεδονία. Και επειδή, όπως είπε και ο ίδιος ο Μέγας ο Αλέξανδρος, δεν υπάρχει τίποτε αδύνατο για όποιον προσπαθήσει, πρέπει λοιπόν και εμείς να δώσουμε ως Έλληνες το παρόν στο δεύτερο μεγάλο συλλαλητήριο που θα γίνει αύριο στις 2 η ώρα στο Σύνταγμα, για να δούνε όλοι μέσα και έξω από τη χώρα ότι το θηρίο που λέγεται ελληνική ψυχή και ελληνική αξιοπρέπεια ξύπνησε. Ραντεβού λοιπόν όλη την Κυριακή να ενωθούμε σαν μία γροθιά και να περάσουμε το μήνυμα ότι ο ελληνικός λαός θα αντισταθεί στην παραχάραξη της ιστορίας του και στο ξεπούλημα αυτής. Έχω και τη σημαία μου εδώ. Πάμε δυνατά να τους δείξουμε ότι δεν θα τους ανεχτούμε άλλο. Καλόν αγώνα και καλή λευτεριά.